Είμεθα 5 αδελφοί. Κατά την κήρυξη του πολέμου, ο τέταρτος υπηρετούσε τη θητεία του στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Παρά του ότι ο νόμος μας παρήχε προνόμια, εξαιρέσεις, εμείς και ο πρώτος κατετάγει εθελοντής και κατά τον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο βρεθήκαμε και οι 4 στην πρώτη γραμμή του μετώπου. Αφού επήλθε η κατάρρευση, βρεθήκαμε τις πρώτες του Μάη οι 3, ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τέταρτος, στην Κρήτη ύστερα από πολλές περιπέτειες. Γύρω στις 10 του Μάη βγήκε μια διαταγή από την στρατιωτική διοίκηση Κρήτης και καλούσε όσοι είχαν διεπεραιωθεί στην Κρήτη να παρουσιαστούν. Ο τέταρτος, ο Μανώλης, ο οποίος υπηρετούσε στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα, ήταν 2 μέρες που είχε κατέβει. Βρεθήκαμε οι 3 αδελφοί στο χωριό και αποφασίσαμε να πάμε να παρουσιαστούμε στο σύνταγμά μας στο Ρέθινο. Παράκλησή μας όλων ήταν ο Μανώλης, ο οποίος είχαμε 2,5 χρόνια να τον δούμε, να καθίσει 2-3 μέρες στο χωριό για να τον δούνε οι γονείς του. Το ειρνίδη κατηγορηματικά αυτό το πράγμα, διότι το θεώρησε ταπείνωση σε αυτές τις στιγμές να απουσιάζει από το καθήκον. Σε παράκληση της μάνας ιδιαίτερα, απήντησε ότι «Μάνα, έχω κι άλλη μάνα και αυτήν η οποία κινδυνεύει και αυτήν πρέπει να κοιτάξουμε τώρα και αφού τη σώσουμε θα είμαι δικός σου». Πήγαμε στο Ρέθινος, κατετάγημεν σε διαφορετικό λόγο κάθε ένας. Πολλοί κόσμος είχε παρουσιαστεί, όσοι είχαν έρθει από τον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο από πάνω, και έλλειψης και πειθαρχίας εννοείται, αλλά το σπουδαιότερο έλλειψης οπλισμού. Έγινε μια εκαθάριση και φύγανε πάρα πολλοί άρρωστοι, οι τραυματίες με κρυοπαγήματα, και ήρθε διαταγή τα τμήματα, τα στρατιωτικά που ήταν μέσα στο Ρέθιμο να βγουν σε διάφορα επίκαιρα σημεία. Επειδή ο λόγος μου, ο οποίος είχε αρχικώς 600 δύναμη, είχαν φύγει περίπου οι 350 ή 360, αν θυμούμε καλά. Οι υπόλοιποι με άδεια, με μια επιτροπή που δημιουργήθηκε υγειονομική, τον δώκανε άδεια. Οι υπόλοιποι ήρθε διαταγή και βγήκε ο λόγος έξω από το Ρέθυμνο, σε μια περιοχή γύρω στα 8-9 χιλιόμετρα έξω νοτιοανατολικά της πόλεως, του Αλμπάνι το μετόχι. Σε άλλα σημεία πήγανε όλα τα άλλα τμήματα και κατά την πτώση των αλεξιπτωτιστών η πόλη της Ρεθύμνης δεν είχε μέσα τμήματα στρατιωτικά, μονάχα τη σχολή χωροφυλακής. Στις 20 του Μάη που πέσανε οι αλεξιπτωτιστές, εγώ βρέθηκα ως επιλοχιεύων του λόγου για να τακτοποιήσω τα βιβλία και ορισμένες υποθέσεις μέσα στο Ρέθυμνο, ενώ ο λόγος μου ήταν έξω. Ήμουνε μαζί με το σιτιστή του λόγου, κάποιο ψυχαράκι και ένα στρατιώτη, τον οποίο μου είχαν στείλει εκεί για να με βοηθήσει να τακτοποιήσουμε και να βγούμε έξω. Κατά τις 2:30 στις 20 του Μάη που χτύπησε ο συναγερμός και διαδόθη αστραπιαία ότι οι πτώσεις άρχισε των αλεξιπτωτιστών, άοπλοι εμείς βγήκαμε με τον σιτιστή ψυχαράκι και τον στρατιώτη, αναζητήσαμε όπλα, δεν βρίσκαμε. Σπάσαμε μάλιστα και αποθήκη που μας είχαν υποδείξει, αλλά δεν βρήκαμε τίποτε. Πήγαμε στα γραφεία συντάγματος με διοικητή κάποιο Νικολακάκη, ταγματάρχης, αν δεν απατομείτο. Μας λέει, παιδιά, δεν έχω τίποτε να σας δώσω. Το μόνο που υπάρχει στην πόλη της Ρεθύμνης είναι ένα πολυβόλο, το οποίο είναι στο φρούριο απάνω της φορτέτσας και προορίζεται δια την αντιαεροπορική άμυνα. Του είπαμε ότι θα το πάρουμε. Δεν έφερε αντίρρηση. Φύγαμε οι 3 μαζί, πήραμε το πολυβόλο
και κατευθυνθήκαμε προς την ανατολική είσοδο της πόλεως, διότι προς την περιοχή αυτή, την περιοχή των Περβολίων, έπεφταν οι αλεξιπτωτιστές. Επιλέξαμε ένα σημείο επίκαιρο, κατάλληλο, πάνω από τη Βιό, για την τοποθέτηση του πολυβόλου, σε κάτι σπαρτά πεζούλες ήταν εκεί, το οποίο εδέσποζε από τα Καστελάκια ένα ύψωμα μέχρι την αμμουδιά, την παραλία κάτω. Ήταν ομολογουμένως ιδανική η θέση για την προστασία της πόλης. Δεν πέρασε αρκετή ώρα. Να σας πω ότι εντωμεταξύ τα πυρομαχικά ήταν λίγα και ο Ψυχαράκης μου λέει ότι πυρομαχικά του πολυβόλου υπάρχουν. Και το ρεθύμιος αυτός και ήξερε. Πράγματι υπήρχαν, συνοηθήκαμε, γύρισε πίσω στο πόλη, βρήκε πυρομαχικά σε ένα ημιφορτηγάκι, ένα παλιό αυτοκίνητο, μου έστειλε. Κατά την διαδρομή όμως, αφού πήραμε το πολυβόλο, πηγαίνοντας προς την κατεύθυνση αυτή, προσκολήθηκε στην παρέα ένας πιτσιρίκος γύρω στα 12 ετών, 12 χρονών. Ο Ψυχαράκης χρησιμοποιήθηκε σε άλλη υπηρεσία και δεν επανήλθε. Ο στρατιώτης επίσης είχε κάποια αποστολή και έφυγε και έμεινα με τον πιτσιρίκο των 12 ετών, τον Γιωργάκη. Επεσήμανα την περιοχή όλη και ειδικώς μια στροφή του δρόμου του αμαξιτού που ήταν δίπλα στη Βιό, όπως μας είχαν πει υπήρχε περίπτωση με ταχυκίνητες μονάδες με τους αμαξιτούς να προχωρήσουν. Πράγματι στη στροφή αυτή του δρόμου εμφανίστη η πρώτη ομάδα των Γερμανών, οι οποίοι ήταν γύρω στις 6-7. Θα ήταν γύρω στις 4 η ώρα και από εκείνη την ώρα άρχισε η μάχη. Η πρώτη ταινία έρχεται σε αυτούς με άριστα αποτελέσματα και κατόπιν λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω άλλοι Γερμανοί. Το πολυβόλο λειτουργήσε άριστα και ήταν αδύνατον λόγω της θέσης που κατήχε, η οποία όπως είπαμε είναι το πράγματι προνομιούχος και πολύ καλή, και ήταν αδύνατον να προχωρήσουν οι Γερμανοί. Αυτή η κατάσταση, όσο περνούσε η ώρα, η επίθεση εντείνετο και η αντίδραση και τα αποτελέσματα του πολυβόλου ήταν άριστα. Είπαμε ότι μέσα στο Ηράκλειο, στο Ρέθυμνο δεν υπήρχαν τμήματα στρατιωτικά, μόνο η στρατιωτική σχολή, η οποία για ποιο λόγο δεν ξέρω άργησε να κινηθεί, για ποιους λόγους. Οι βομβαρδισμοί και οι πολυβολισμοί όσο παρήρχεται η ώρα εντείνονται και ζούσαν πραγματικά μια κόλαση πυρός. Εκράτησε όλη αυτή η κατάσταση και η δράση του πολυβόλου δεν επέτρεψε να προχωρήσουν οι Γερμανοί και έτσι η πόλη εσώθη. Κατά την διαδρομή από Ρέθυμνο προς την Βιό για να τοποθετήσουμε το πολυβόλο προσκολήθηκε μαζί μας ένας πιτσιρίκος γύρω στα 12 ίσως 13 ετών. Αφού τοποθετεί το πολυβόλο και ο σιτιστής μαζί με το στρατιώτη πήγανε σε άλλες αποστολές, μαζί μου έμεινε ο πιτσιρίκος, τον οποίο είχα δείξει πώς να μου γεμίζει ταινίες, αφού μας είχαν στείλει πυρομαχικά εντωμεταξύ, και τα αποτελέσματα που ήρθανε εμπολής οφείλονται στην τροφοδοσία του πολυβόλου από τον πιτσιρίκο, ο οποίος με πολύ δραστηριότητα και ταχύτητα τροφοδοτούσε το πολυβόλο, το οποίο διαρκώς λειτουργεί μέχρι το βράδυ που σκοτίνιασε και ηρέμησε κάπως η κατάσταση. Ήρθε τότε ο επιτελάρχης του συντάγματος ο Τζιφάκης και ο φρούραχος ο Νικολακάκης με βρήκανε, μου είπαν αρκετά πράγματα και κολακευτικά.
Πέρασε η νύχτα και μόλις ξημέρωσε άρχισε σφοδρότερος ο βομβαρδισμός και ο πολυβολισμός, μια αληθής πραγματική κόλαση πυρός. Εν τω μεταξύ είχαν έρθει ελεύθεροι σκοπευτές, πολίτες και γέρο είδα ψαρό που δεν ξέρω αν είναι το 70 ή 80 ετών, με ένα παλιοτούφεκο πολύ ενθουσιασμένο μεταξύ των άλλων. Είχε αναπτυχθεί και η σχολή χωροφυλακής και ύστερα από κάνα 2 ώρες άρχισε πλέον από την άμυνα, μπήκαμε στην επίθεση. Άρχισε η εκαθάριση με την υποστήριξη του Πολυβόλου, το οποίο επαναλαμβάνω ήταν το μοναδικό αυτόματο όπλο μέσα στην πόλη του Ηρακλείου. Άρχισε η εκαθάριση της περιοχής. Ναι, όπως είπαμε, άρχισε η αντεπίθεση με πρόχειρους βέβαια προγραμματισμούς με τα τμήματα της χωροφυλακής και με τους ελεύθερους σκοπευτές, και φτάσαμε το απόγευμα, αφού όλη τη μέρα με πολύ σφοδρούς βομβαρδισμούς και πολυβολισμούς, σιγά σιγά η εκαθάριση συντελείτο στην περιοχή και το απόγευμα κατά τις 7 η ώρα είχαμε καθαρίσει όλη την περιοχή και η μόνη αντίσταση η οποία απέμενε ήταν σε μια εκκλησία πάνω από τα Περβόλια, νοτίως των Περβολίων, στον Άγιο Γεώργιο, ο οποίος είχε περίβολο γύρω-γύρω. Είχαν ταπουρωθεί οι Γερμανοί οι οποίοι είχαν απομείνει, σκοτωμένοι βέβαια αρκετοί και εχμάλωτοι, και η εξουδετερώση της αντιστάσεως αυτής ήταν προβληματική, διότι χρειάζονται όπλα καμπύλης τροχιάς που λένε, είτε όλμους είτε χειροβομβίδες, τα οποία έλειπαν παντελώς. Σε πρόχειρη συνεδρίαση, σύσκεψη εκεί με αξιωματικούς της χωροφυλακής, γίνεται η πρόταση με δραστικά πυρά του Πολυβόλου να καθυλωθούν οι Γερμανοί και να γίνει μια έφοδος, διότι η απόσταση από τις γραμμές που είχαμε εμείς γύρω στα 200 μέτρα υπολογίζω, ήταν σπανό το έδαφος και ήταν η επιχείρηση πάρα πολύ επικίνδυνη, να έχουμε πολλές απώλειες χωρίς αποτέλεσμα. Στη διάρκεια αυτή, στη στιγμή αυτή, φανίζεται ο Μανώλης, ο αδερφός μου, ο μικρότερος από τους 4, ο οποίος γνώριζα ότι ήταν άοπλος, κρατούσε ένα πολιοτούφεκο, περνούσε κατά σύμπτωση εκείνη την ώρα ένα υδροπλάνο πολύ χαμηλά από την Ανατολή προς τη Δύση, κατευθυνόμενο στην πόλη του Ρεθέμνου. Του έριξα μια ταινία, του άδειασα μια ταινία, κάνει μια βόλτα πάνω από την πόλη του Ρεθέμνου και επιστρέφοντας του ρίχνω και δεύτερη ταινία. Έχασε την ευστάθειά του και έπεσε με τα μούτρα στα ριχά της αμμουδιάς στη θάλασσα, στα Περβόλια. Ήταν το δεύτερο αεροπλάνο που χτυπούσε το Πολυβόλο. Ο αδελφός μου, ο οποίος ήταν ενθουσιώδης τύπος, ενθουσιάστηκε εκείνη τη στιγμή, είχε υπόψη του τη συζήτηση την οποία κάναμε για επίθεση, από το χαράκωμο που είχε, χαράκωμα τράφους δηλαδή εκεί. Πετάτε παιδιά, τους φάγαμε. Παρέσχε ορισμένους, μπήκανε στο ακάλυπτο έδαφος για να καβαλιτσέψουν τους Γερμανούς, να εξουδετερώσουν την αντίσταση. Τα πυρά όμως των Γερμανών ήταν δραστικά και δυστυχώς τους θερήσανε. Είχαμε πει τότε ότι εάν η αντίσταση σε αυτή δεν εξουδετερωθεί απόψε, τη νύχτα θα διαρρεύσουν ή θα έρθουν ενισχύσεις με αλεξίπτωτα και την επομένη θα έχουμε προβλήματα και πάση θυσία έπρεπε να την εξουδετερώσουμε το βράδυ εκείνο. Από το σημείο αυτό της καταρρίψεως του υδροπλάνου, της εφόδου που έκανανε ο αδελφός μου με κάτι άλλο, τους οποίους παρέσυρε, δεν μεσολάβησαν 10 λεπτά ή 1 τέταρτο
και δέχομαι κι εγώ μια σφαίρα στο γόνατο, τραυματίζομαι. Υπολογίζω ότι ο αδελφός μου δεν ήξερα ότι είχε σκοτωθεί, αλλά όπως ξακριβώνεται εκ των υστέρων, έτσι ήταν. Και δυστυχώς με τον τραυματισμό μου ακινητοποιείται το πολυβόλο Αδρανή και η ευκαιρία για να εξουδετερώσω με την τελευταία αντίσταση των Γερμανών που έμενε εκεί εχάθη. Με πήρανε, με πήγανε στο νοσοκομείο. Από εκεί είχαμε περιπλάνει σε διάφορα χωριά, κατέληξα στο Σπήλι που ήρθε ο πατέρας μου, ο οποίος ήρθε από το χωριό με μουλάρι, πέρασε από τις γερμανικές γραμμές, με πήρε και με μια διαδρομή από το Σπήλι με πρώτο σταθμό το μοναστήρι του Αρκαδίου που διανυκτέρευσα την πρώτη βραδιά. Περάσαμε τους πρόποδες του Ψιλορίτη, διανυκτέρευσα άλλη μια πολύ κουραστική και επίπονη διαδρομή, διότι το τραύμα μου ήταν νοπό. Φτάξαμε στο χωριό. Ξεχνώ να σας πω ότι τη βραδιά που τραυματίστηκα ο μεγάλος μου αδερφός ήρθε στο νοσοκομείο και τον είδα, τον αρώτησα για τον αδερφό μου, μου λέει ότι δεν τον είδα, δεν ξέρω, για μένα αμφιβολία δεν υπήρχε, αφού μάλιστα πέρασε και η νύχτα και δεν είχε φανεί, είχα υπόψη μου και το περιστατικό, αμφιβολία δεν υπήρχε. Πήγα στο χωριό, κατά τη διαδρομή αυτή στον πατέρα μου δεν είπα τίποτε, αυτός το έμαθε άμα ήρθε κάτω, ούτε αυτός δεν είπε τίποτε, δεν μου είπε τίποτε. Το αποκρύψαμε και στην αδελφή μου και στη μάνα μου όταν πήγαμε στο χωριό. Βεβαίως αργότερα το μάθανε. Εγώ έφτασα στο χωριό της 29 του Μάη, την ημέρα που η Κρήτη ολοκληρώνεται η κατάληψή της με τελευταία την πτώση του Ρεθέμου από τμήματα που ήρθαν από τα Χανιά και από το Ηράκλειο. Μετά από 10 μήνες περίπου έκανα μια βόλτα στο Ρέθυμνο για να προσκυνήσω το μέρος που είχε σκοτωθεί ο αδερφός μου και βαδίζοντας την Προκυμαία είδα το Μπιτσιρίκο, ή μάλλον δεν τον είδα, αυτός με είδε με ένα κασελάκι, ακολουθώντας πίσω μου μου φώναζε «Κυρλοχία, κυρλοχία», στρέφομαι, τον βλέπω. Εμένα φωνάζεις παιδί μου, λέει ναι. Πέθασα ότι ήθελε να μου βάψει τα παπούτσα. Λέω δεν θέλω βάψιμο, λέει δεν με γνωρίζεις? Όχι. Είμαι το Γεωργιό που σου γέμιζα τις ταινίες. Ομολογώ ότι συγκινήθηκα και έκλαψα. Και αυτό έκλαψα, αγκαλιαστήκαμε και μου λέει βλέπεις πως κατήντησα, κάνω το λούστρο για να ζήσω. Δεν είναι ντροπή παιδί μου πως κάνεις το λούστρο, κάθε τίμια δουλειά να βγάλεις το ψωμί σου. Δεν είναι ντροπή, αρκεί να μην γίνεις κακός άνθρωπος, να μην κλέψεις, να μην κάνεις αυτό. Έτσι έληξε η μάχη της Κρήτης σε αυτά τα αποτελέσματα. Συνολικά στην περίοδο αυτή, από τα 5 αδέλφια, ο Μανώλης ο τέταρτος σκοτώθηκε κατά τη μάχη της Κρήτης στο Ρέθυμνο, όπου και εγώ τραυματίστηκα. Κατά την καταστροφή του χωριού οι Γερμανοί πιάσανε τον τελευταίο, ο οποίος ήταν ανήλικος, τον Ευγένιο, τον οποίο εξετέλεσαν 200 μέτρα έξω από το χωριό. Και μάλιστα η μάνα μου το πληροφορεί και την τρίτη μέρα κατάφερε να πάει να τον τυλίξει ένα σεντόνι, να σκάψει η ίδια, να αποσυνθέσει, να το θάψει. Και ο τρίτος, ο Γιάννης, ο οποίος ήταν στην Αλβανία, ο οποίος είχε τραυματιστεί, ήταν στην Αθήνα, είχε αναμειχθεί και αυτός στην εθνική αντίσταση με αξιόλογο δράση κατά την ομολογία των συνεργατών του. Τον συνέλαβαν στις 30 του Νοέμβρη του 1943, τον εκλείσανε στο Χαϊδάρι και από εκεί κατά μία πληροφορία ύστερα από τις ενέργειες που έκανα μέσω Ερυθρού Σταυρού μου είπαν ότι πιθανώς συγκαταλέγεται μεταξύ των 90 εκτελεστέντων έξωθη των Θηβών την 16η Μαΐου του 1944 σε σειρμό που τους πηγαίνανε στην Γερμανία σε αντίπεινα ύστερα από σαμποτάζ που έκαναν, λέει, αντάρτες στο σειρμό. Η μάνα μου κατά το διάστημα της καταστροφής του χωριού έμενε όλο τις μέρες στο χωριό προστατεύοντας δίθεν το βιό της, κακοποιούμενοι και προπυλακιζόμενοι από τους Γερμανούς, οι οποίοι προσπαθούσε να τους διώξει βρίζοντάς τους, μη ανεχόμενοι την
για τη λαιλασία και τη διαρπαγή και τελικά το αποτέλεσμα είναι αυτό που σας είπα για τη ελευθεριά μας στην Κρήτη.